Νομίζω ότι είναι η πρώτη φορά που τελικά θα μιλήσω πιο νωρίς από ό,τι περίμενα. Θέλω να σας καλησπερίσω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαστε όλοι μαζί σήμερα εδώ, στο νέο μας ανοιχτό συνέδριο, σε ένα συνέδριο που εμένα προσωπικά με γεμίζει ελπίδα. Με γεμίζει ελπίδα διότι πιστεύω, βλέπω καινούργια πρόσωπα, τα οποία μπορούν να έρθουν μαζί μας και να προσφέρουν πάρα πολλά. Νέο όραμα, νέες ελπίδες, νέο ορμή. Και θεωρώ ότι είναι μια μοναδική ευκαιρία για όλους μας. Οι εκλογές πλησιάζουν, είναι πάρα πολύ κοντά. Και εμείς μπορούμε να είμαστε στο κέντρο των εξελίξεων και στο κέντρο της Βουλής, όπου είναι η θέση μας, και με αυτόν τον τρόπο να φτιάξουμε και να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο αύριο. Είχε δίκιο ο προηγούμενος ομιλητής, ο οποίος είπε ότι πρέπει να αφήσουμε πίσω τους εγωισμούς. Ο μόνος εγωισμός που δικαιούμαστε να έχουμε σε αυτό το μεγάλο μας έργο είναι ο ποταμίσιος εγωισμός. Και αυτός μέσα σε εισαγωγικά. Διότι έχουμε το καλύτερο κόμμα. Το μόνο κόμμα που δεν έχει δανεισμούς. Το μόνο κόμμα το οποίο έχει ηλεκτρονικές ψηφοφορίες, που δεν έχει στημένες διαδικασίες, που δίνει την ευκαιρία σε όλους να μιλήσουν. Και είδαμε και στο συνέδριο του Κινάλ πόσο δημοκρατικά παρνόταν να υποφάσεις με το χειροκροτισμό. Έτσι, λοιπόν, οδηγούμαστε όχι στο τρίτο συνέδριο για να κλέξουμε νέα όργανα, αλλά σαν μια νέα εποχή. Και θέλω να ρίξουμε όλοι μας ένα βότσαλο στη μεγάλη μνήμη του ποταμιού, για να καταφέρουμε να κάνουμε τις αναταράξεις, οι οποίες δεν θα σώσουν το κόμμα, γιατί ποτέ δεν ήταν αυτό το πρόβλημά μας άλλωστε. Θα σώσουν τη χώρα.